Ποιες είναι οι 10 εξυπνότερες ράτσες σκύλων στον κόσμο? Πάτα follow και πάμε να δούμε αν είναι ο ελληνικός πιμενικός μέσα στις ράτσες αυτές. Ξεκινάμε από το 10. Αυστραλιανός πιμενικός, πειθαρχημένος και ανεξάρτητος. Νούμερο 9. Rottweiler, ισχυρός και σκληρός φύλακας. Στο νούμερο 8. Σκύλος παπηγιών, πανέμορφος και εντυπωσιακός σκύλος. Στο νούμερο 7. Labrador, αγαπημένο σκυλί, ιδανικό για οικογένεια. Στο νούμερο 6. Σκοτσέζικος πιμενικός, ευαίσθητος και πολύ συνεργάσιμος. Φτάσαμε στη μέση. Πάτα follow και πάμε να δούμε αν τελικά στο top 5 είναι ο ελληνικός πιμενικός. Νούμερο 5. Το Doberman, πολύ αθλητικός και σκληρός φύλακας. Στην τέταρτη θέση το Golden Retriever, έχει τη φήμη του πιο χαρούμενου και αγαπησιάρικου σκύλου. Στην τρίτη θέση ο γερμανικός πιμενικός, ίσως το πιο γνωστό σκυλί της δεκάδας λόγω των ταινιών και των σειρών που συμμετέχει. Στη δεύτερη θέση το Canis, αν και κανείς δεν το περίμενε, είναι από τα πιο έξυπνα σκυλιά στον κόσμο. Στο νούμερο 1, το πιο έξυπνο σκυλί μας έρχεται όχι από την Ελλάδα, αλλά από το Ηνωμένο Βασίλειο και είναι το Border Collie. Ένα σκυλί που πραγματικά μου αρέσει να εκπαιδεύω. Γράψτε μου στα σχόλια ποια σκυλιά ήξερες από τη δεκάδα και να θυμάσαι ότι το έξυπνο σκυλί είναι το εκπαιδευμένο σκυλί.